Γεια σου Χρυσά. Γεια σου Δημήτρη. Καλώς ήρθες σε Σεξ με Δούκογλου. Δεν μπορούμε να πούμε σε αυτή τη διαδικασία αν δεν έχουμε τα κατάλληλα μέσα, οπότε... Είναι PG η εκπομπή. Προστασία. Τέλος. Στρόμπερι. Άρε φίλε, λέφος. Κάτι να πάρω όλη τη γεύση. Ωραία, ήθελα πάρα πολύ να μιλήσουμε για γυμνές φωτογραφίες. Okay. Επειδή το έχεις και κείμενο, Ναι. και επειδή εγώ δεν έχω, μου φαίνεται κάτι το οποίο απαιτεί τεράστια εμπιστοσύνη το να στείλεις γυμνές φωτογραφίες σε κάποιον. Και είναι μάλλον επειδή όλοι αυτοί που στέλνουν δεν έχουν συνείδηση του πόσο εύκολα άπαξ και φύγει κάτι από Μπορείς να σένα. χρησιμοποιήσεις αυτή Ναι. τη φωτογραφία. Δηλαδή, άμα είχα κινητό με κάμερα, ξέρω εγώ, Στα στα 15. 15, τώρα όχι απλά θα υπήρχαν οι γυμνές φωτογραφίες, θα ήταν το πρώτο αποτέλεσμα στο Google Images. Δημήτρης Δούκογλου. Πα. Και δεύτερο από τη βάφτιση. Έχω στείλει. Αλλά αεκέφαλες. Αυτό. Εννοείται! Ναι. Ποιος βάζει το πρόσωπό του μέσα, δεν υπάρχει λόγο. Και επίσης πρέπει να προσέχεις και το surroundings, έτσι. Ειδικά στην δική μου περίπτωση, γιατί ας πούμε το σαλόνι μου το ξέρουν ο κόσμος. Επειδή κάνεις την εκπομπή. Κάνω την εκπομπή. Οπότε ο πράσινος τοίχος πρέπει να μην φαίνεται, πρέπει να μην φαίνονται πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Γιατί εμένα η πρώτη μου σκέψη ήταν, ξέρω εγώ, να μην φαίνεται κανένα πτυχίο. Και εντάξει. Zoom in. Χρύσα Κατσαρίδη, ασοέ. Άρα δηλαδή στέλνεις φωτογραφίες Δεν που στέλνω είναι... γυμνές εντελώς. Οκ. Στέλνω μόνο μεσόρουχα. Okay. Μπορεί να είναι τραβηγμένα ισόρουχα, αλλά όχι. Αυτή είναι η Όχι, συμβουλή, όχι το εντάξει. πρόσωπό σου εν τέλει. Όχι Εντάξει, κοίτα, η ταυτοποιήσιμες συμβουλή τέλος είναι πάντων. να στέλνεις μόνο όταν εσύ νιώθεις άνετα με έναν άνθρωπο που σου ζητάει. Να μην το κάνεις για να προκαλέσει, να το κάνεις καθαρά γιατί αισθάνεσαι σεξουαλικά με το σώμα σου και αισθάνεσαι ότι θα το εκτιμήσει και ο άλλος. Ούτε για να κερδίσει την ευνοιά του για τον οποιοδήποτε λόγο, αν σε θέλει, θα σε θέλει έτσι κι αλλιώς. Είτε στείλει τη φωτογραφία είτε όχι. Αυτό απαιτεί τεράστια εμπιστοσύνη. Πρέπει να πιστεύεις σε αυτό που θα τη στείλει, ότι σε φάση ότι άμα χωρίσετε θα τη σβήσει. Ή άμα βάλει ένα emoji πάνω ένα emoji στη φάτσα και ένα emoji στο πτυχίο. Επομένως εσύ έμαθες από το Cosmopolitan, ένιωσες ας πούμε. Και το λέγαμε και με την Κατερίνα ότι ας πούμε διαβάσαμε πάρα πολύ. Και αυτή διάβασε πάρα πολύ. Και εγώ διάβασα πριν κάνω οτιδήποτε πολύ και δεν μιλάω για το Cosmopolitan. Προφανώς μιλάω για βιβλία. Διάβαζα για την φυσιολογία του σώματος και τι πρέπει να κάνω μετά, πριν. Ένιωσες ότι έμαθες από το διάβασμα? Όχι, προφανώς και όχι. Αυτό. Τίποτα. Δηλαδή έλεγε, πω ειδικά όταν έμπαινα σε περιγραφές, θα ακουμπήσετε το περίνεο, το οποίο βρίσκεται ανάμεσα στους όρχες και λίγο πριν τον προκτό και είμαι σε φάση. Και πώς θα το ψάχνω εκείνη την ώρα, θα τα κουμπίσω λάθος νεύρο. Παρ' όλα αυτά, έχει τεράστια αξία το διάβασμα. Μου έδωσε την ψευδαίσθηση ότι ήξερα. Αυτό. Και αυτό μου δημιούργησε αρκετή αυτοπεποίθηση, ώστε να πω, πάμε, άντε. Ας πούμε δεν συζητήσαμε ποτέ με φίλες μου πώς ήταν η πρώτη φορά που... Πού? Αυτοικανοποιηθήκαμε. Α, Δεν το συζήτησα, το συζήτησα πρώτη φορά στα 21 μου, ας πούμε. πότε ήταν η πρώτη φορά που... Κάνω μαλακιά τώρα, το συνειδητοποίησα στην πορεία. Βέβαια είναι στο μπάνιο, αλλά σε φάση δεν ακούμπησε τίποτα, ήταν από την πίεση του νερού. Και έγινε πολύ περίεργα, δηλαδή ξέρεις απλά καθπλαινόμουν και είμαι σε φάση wow. Μην πειράζει τώρα καθόλου, μην φύγεις από αυτή τη γωνία καθόλου. Και ναι, και σοκαρίστηκα και μετά πλενόμουν ξέρεις 4-5 φορές τη μέρα. Η μάνα μου έχει φρικάρει με το θερμοσύμφωνα. Και μετά έμαθα να... Αυτό είναι too much information νομίζω. Έμαθα να βγάζω το τηλέφωνο. Γιατί είναι πιο έντονο. Α, για να είναι πιο δυνατή η πίεση. Και μου λέει η μάνα, γιατί είναι πάντα λασκαρισμένο το τηλέφωνο. Έχεις πάρει το χάρτη της επόμενης μέρας? Ναι. Πόσες φορές? Μία. Εντάξει, δεν κάνω συλλογή. Δεν είναι αντισύλληψη. Είναι αυτή η πιο αγχωτική σου εμπειρία? Όχι.
Είναι η πρώτη φορά που ακούστηκε ένας ήχος που δεν έχεις ξανακούσει ποτέ. Δεν συμβαίνει. Και δεν έρχεται από το σωστό μέρος. Έλα, όλοι ξέρουμε για τι πράγμα μιλάω. Κλανιά. Ναι, αλλά όχι. Α! Ναι, είναι. Ναι, όχι, αυτό ντρέπεσαι, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ normal και είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να αναφερθούμε σε αυτό. Ωραία, είναι πάρα πολύ Κλάνουν normal. και τα ιδία. Ναι. Το ξέρατε? Άμα δεν το ξέρατε, μάθετε το τώρα. Είναι κάτι πάρα πολύ Αρχικά normal. να πούμε, όχι μόνο normal, σημαίνει ότι κάρα γουστάρει. Ναι. Σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ υγρή και ότι παγιδεύεται αέρας λόγω της σωστής κίνησης. Και Θα έλεγα πίεση εγώ, αλλά έστω. πίεση, αλλά και παγιδεύεται αέρας και μετά απελευθερώνεται μόλις απελευθερωθεί ο χώρος. Αλλά το θέμα είναι ότι εγώ δεν το ήξερα αυτό, γιατί δεν το συζητάνε. Ναι, Να σου πω για το pussy fat, ξέρω εγώ. Οπότε την πρώτη φορά που συνέβη. Αυτό ήταν το πιο αγχωτικό σου, Ναι! Έπαθα μεγάλη φρίκη. Και λέω, αυτός το έκανε αφού μέσα μου πέσανε. Και γυρίζω και το κοιτάζω και ούτε αυτός ήξερε τι συνέβη. Πώς μάθατε? Αυτό το συζήτησε μια φίλη μου που ήταν πιο χαλαρή με αυτό, μπροστά σε παρέα και ήμουν. Α, αλλά το έκανα μετά. Αυτό το α, δεν το έκανα μπροστά. Είχες το ύφος να σου πω, έχω ακούσει σε ένα Έχω άρθρο διαβάσει. ότι σε κάποιους ανθρώπους μερικές φορές ενδέχεται να έχει συμβεί αυτό. Περίεργο δεν ακούγεται. Άμα γυρνούσες λοιπόν στον χρόνο, τι θα έλεγες στη Χρύσα του παρελθόντος? Πες για ένα μπανάκι, κορίτσι μου. Θα της έλεγα ότι. Και επίσης να άλλα στιχάκια. Έτσι φτιάχνει δέσμε. Πάρε και την τσιμπούχα. Κοίτα, να απολαύσεις αυτό που σου συμβαίνει, είσαι υπεύθυνη για το σώμα σου, για τον εαυτό σου, να μην κάνεις κάτι που δεν θέλεις καθαρά και μόνο για άλλους σκοπούς, Ναι. είτε να κάνεις κάποιον να σε συμπαθήσει, είτε οτιδήποτε. Να το κάνεις γιατί σ' αρέσει πάρα πολύ, γιατί περνάς πολύ όμορφα και σ' αρέσει ο άνθρωπος με τον οποίο είσαι. Τέλος. Μπράβο μας! Yeah!